Για να καταλάβουν μερικοί που ακόμα αφιταλατεύετε. Κλείστε τους γέρους και τις γριές στα σπίτια και πάρτε τους τα κλειδιά. Δεν πρέπει να παραψηφίσουν αυτοί οι άνθρωποι, είναι επικίνδυνοι για τον ελληνικό λαό. Κλείστε τους, πείτε τους, βάλτε τους μια βιντεοκασέτα, τα γράψα και στο μακελιό.gr. Της Χιροσίμα. Ότι έξω γίνεται ατομικός πυρηνικός πόλεμος. Να μην βγουν έξω. Πείτε τους ότι ο Πάσαρης μετακόμισε στη γειτονιά τους. Αλλάξτε τους τα Πείτε χάπια. τους ότι ο Πάσαρης δραπέτευσε και είναι έτοιμος να κλέψει το απέναντι κοσματοπολείο. Αλλάξτε τους τα χάπια. Πείτε τους ότι έρχεται η συντέλεια και κατέβηκε ο Αντίχριστος στη γη. Μην τους αφήσετε να πάνε να ψηφίσουν τα καιρότια, θα μας καταστρέψουν. Μην τους αφήσετε να πάνε να ψηφίσουν, θα μας καταστρέψουν. Καταστρέψανε την κοινωνία όλοι. Πηγαίνανε, ψηφίζανε σαν τους παππούλιδες όλοι τα δύο κόμματα. Τους δίνανε το ψηφοδέλτιο στα χέρια. Αυτό είναι της γιαγιάς μου της Μαργαρίτσας. Στον κόρφο. Τσακωνόμουν με τον παππού. Στον κόρφο. Και δεν ξέρω τι είναι αυτό το χαρτί Ο που παππούς μου της έβαζε στη τσάντα το ψηφοδέλτιο τότε ενός του Δαβάκη του Μαργαρίτη στη Λακωνία και ο πατέρας μου με τη μάρα μου πήγαιναν και τους βάζανε το ψηφοδέλτιο του Σταδόπουλου. Του Μπαρμπαγιάννη του Σταδόπουλου. Και μου έλεγε η γιαγιά μου, παιδάκι μου θα τα μπερδέψω. Και της έλεγε η μάνα μου, ψυχραιμία, βάλε το ένα χέρι στο ένα και το άλλο στο άλλο, μην τρέμει τα χέρια σου και ρίξτε το μονοκούκι. Αυτό κάνανε στους γέρους. Κλείστε τους και κλειδώστε τους, κλειδαμπαρώστε τους στα σπίτια. Και πετάξτε το κλειδί στην πρώτη στέρνα που θα βρείτε μπροστά σας. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν θα δούμε άσπρη μέρα. Διαβάζω 2-3 μηνύματα ακόμα για να κλείσουμε. Το μεσημέρι λέει πρέπει να κάνεις εκπομπή, ρε γαμώτο, γιατί να τη βλέπουν όλοι. Γιατί είμαστε στα σπίτια μας. Γιατί τώρα που είσαι ρε παλικάρι, σε κανένα μπουζούκι, σε κανένα μπουζουξίδικο που έχεις online σύνδεση, θα μας τρελάνεις, θα μας στείλεις αδιάβαστους.